Είσαι σίγουρα στη λάθος πλευρά του Instagram αν δεν έχεις πέσει ποτέ στο Kazakhstan. Σήμερα θα σας δείξουμε κάποιους συνδυασμούς για το απόλυτο φθινοπορεινό vibe για να νεώσει το υπνοδωμάτιό σου. Για άλλη να σου δείξω κάποιες fleece κουβερτούλες, οι οποίες είναι της Nautica που συνεργάζεται με την FNF. Βγαίνουν σε διάσταση υπέρδιπλη και μονή σε διάφορα χρώματα. Το signature της Nautica, το οποίο είναι το navy blue, αλλά και σε μπέζ αποχρώσεις. Με αντίστοιχα σεντόνια της Gila Rose. Συνδυάζονται απίστευτα επειδή είναι οι ίδιες αποχρώσεις. Θα έλεγε κανείς το ιδανικό κόμπο των δύο εταιριών που τα συνδυάζουμε εμείς και σε μπλε αποχρώσεις αλλά και σε μπέζ αποχρώσεις. Έλατε όμως να σας δείξω και για το σαλόνι. Και για σένα που σε λάτρεις το γούνο και θες να δώσεις μια πιο χουλιάρικη αισθητική μέσα στο σαλόνι σου, μπορείς να βάλεις τα γούνα ριχτάρια της FNF και Gila Rose που βγαίνουν σε γκρι και σε λευκή απόχρωση και με τα αντίστοιχα μαξιλαράκια. Φυσικά ένας άλλος τρόπος για να μπορέσεις να αλλάξεις και να δώσεις άλλη φινέτσα μέσα στο σαλόνι σου και να αλλάξεις διακοσμητικά μαξιλάρια. Και έλα να δεις από κοντά τη βελούδινη υφή αλλά και τα διάφορα σχέδια που κάνουν μέσα. Βασική πινελιά είναι τα αρωματικά. Αρωματικά χώρου και σε stick, τα οποία μυρίζουν τέλεια, και όμως σε κεράκι, αλλά και σε σπρέι χώρου αλλά και υφασμάτων. Ήρθε η ώρα να πούμε το δικό μου προσωπικό αγαπημένο stick, το οποίο δεν είναι άλλο παρά της FNF το Elements. Μόνο που το μυρίζω μου φτιάχνει διάθεση. Επίσης το αντίστοιχο κεράκι, το οποίο μυρίζει φοβερά, και σαν set αυτό το κόμπο είναι ιδανικό για να νεώσει το χώρο σου. Δοκίμασέ το και είμαι σίγουρη θα με θυμηθείς.